των σπιτιών θα στράψουν στη στιγμή. Είμαστε φτωχοί και όλοι ορφανοί. Η ζωή για μας μια περιπέτεια σκληρή. Καινούργια μέρα αρχίζει κι εμείς όλο χαρά. Ξεκινάμε ευθύς να πιάσουμε δουλειά. Από μικρή στα βάσανα για μια μπουκιά ψωμί. Μα θα τα καταφέρουμε θα δεις. Του κόσμου τη σκληρότητα τη νιώσαμε πολύ. Μα την ελπίδα ζωντανή φυλάμε στην ψυχή. Από μικρή στα βάσανα για μια μπουκιά ψωμί. Μα θα τα καταφέρουμε θα δεις. Με το κορίτσι που ζει στο απογορευμένο δωμάτιο. Μια ευκαιρία για τον νεαρό που εκτός από τη μικρή νηφίτσα τον Πίκολο δεν έχει κανέναν άλλον φίλο στο Μιλάνο. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Ζαχαρίας Ρόχας, Σπύρος Μπιμπίλας, Θέμης Ψυχογιός, Αυγερινός Σουλόπουλος, Κατερίνα Γκύργης. Επιμέλεια Σπύρος Μπιμπίλας. Μετάφραση Σοφία Σιμώνη. Ηχοληψία Τάσος Νατσούλης, Σωτήρης Λουκάτος. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο της Art Factory.